Χαίρετε φίλες και φίλοι από το κλειστό του Αγίου Νικολάου, όπου σήμερα Μπιράχας και Νεβερκούπεν έρχονται αντιμέτωποι στο πλαίσιο της Summer Development League. Ξεκίνησε το παιχνίδι με την Νεβερκούπεν να έχει την κατοχή στην πρώτη επίθεση, αλλά να κάνει και νωρίς το πρώτο λάθος. Μπιράχας τώρα, γρήγορη επίθεση, αστοχή ωστόσο από τον Τζανάκη. Μουσακάτος προσποιείται για να αποφύγει τον Βέτσι, εκτελεί. Αλλά αστοχή και αυτός με την σειρά του. Τζανάκης πήρα από τον Χαϊδάκη. Δεν πήγε σε προσπάθεια. Οργανωμένη επίθεση τώρα για τα Μπιράχας, τα οποία έχουν στην πρώτη πεντάδα Χαϊδάκη, Τζανάκη, Μιχαηλίδη, Δέτσι και Βρακά. Το φαουλ τώρα από τον Μακρύδη, πρώτο ομαδικό για την Νεβερκούπεν, η οποία έχει στην πρώτη πεντάδα τους Μακρύδη, Μουσακάτο, Μουστάκα, Αργύρη και Μουρατό. Αυτή είναι η πρώτη πέντε που ξεκινούν για τους σημερινούς φιλοξενούμενους. Η Ταμπιράχας με ρεκόρ 2-1. Ενώ από την άλλη η Νεβερκούπεν, η οποία μετράει δύο νίκες μέχρι στιγμής στο καλοκαιρινό πρωτάθλημα, όσες και οι τες. Άστο την πρώτη βολή ο Βρακάς. Θα βάλει την δεύτερη για να ανοίξει και το σκορ 1-0 για τα Μπιράχας. Μακρύδης. Μουράτος αφήνει δεξιά στον Μουστακάτο, εκείνος ακόμα πιο δεξιά στον Μακρύδη. Θα πάρει εκείνος το τρίποντο, αστοχή. Μουράτος κρατάει στα 4 δευτερόλεπτα, πάει προς τα μέσα, αστοχή και αυτός. Χωρίς καλά παραμένει η Νεβερκούπεν, Μακρύδης με το δεξί, ούτε τώρα θα έρθουν οι πρώτοι πόντοι για την Νεβερκούπεν. Χαϊδάκης, Δέτσις είναι ανενόχλητος στη γωνία και εκτέλει για 3, 4-0. Έμεινε μόνος του εκεί ο Δέτσις και τιμώρησε την αντίπαλη άμυνα. Πετυχαίνει το πρώτο τρίποντο για τα Μπιράχα στη σημερινή αναμέτρηση. Μουστακάτος θέλει να απαντήσει, θα το κάνει, 4-3. Ακούτε και κάποια χειροκροτήματα εδώ από την κερκίδα της Νεβερκούπεν. Τζανάκης πάει προς τα μέσα, βρίσκει και τον τρόπο να αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 6-3. Μουστακάτος παίρνει το σκριν από τον Αργύρη, εκτελεί ξανά για 3, δεν θα έρθει τώρα το δεύτερο συνεχόμενο δικό τρίποντο. Χαϊδάκης στον Δέτσι. Παίρνει ο Βρακάς μπροστά από τον Αργύρη. Γυρίζει με το δεξί, αλλά αστοχή. Μουστακάτος πιέζεται. Περιστρέφεται για να ξεφύγει από την πίεση του Τζανάκη. Μουράτος, Μουστακάτος. Μουστάκας εκεί πέρασε η πάσα του, γυρίζει ωραία ο Αργύρης, αλλά δεν είχε αποτέλεσμα το τελειωμά του. Τζανάκης υπό πίεση θα πάρει το φαουλ τελικά από τον Μουράτο, ο οποίος απορρεί την αποφάση του ρέφερη. Είναι το δεύτερο ομαδικό αυτό για την Νεβερκούπεν. Βέτσις είναι ο παραλήπτης. Χαϊδάκης προσποιείται, περνάει από τον Μακρύδη, δεν πέρασε ωστόσο η πάσα του στην συνέχεια. Στο ένας μπαίναν τώρα ο Μουράτος, φτάνει στο lay-up, θα βάλει την μπάλα στο καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Νίκησε εδώ στο ένας μπαίναν τον Μιχαηλίδη. Μείωσε σε 6-5 και έχει και ευκαιρία τώρα να αφαίρει το ματσέισα. Ισοφαρίζει τώρα ο Μουράτος σε 6-6. Έπειτα από την εύστοχη συμπληρωματική βολή. Χαϊδάκης, ωραία η πάσα. Την αφήνει να περάσει εκτός. Η μπάλα παραμένει στα Μπιράχας. Χαϊδάκης πέρασε επιλογή, αφήνει τον Μιχαηλίδη, αναλαμβάνει εκείνος την εκτέλεση για 3.
Μουστάκατος πήδηξε και μόνος του, πήρε το rebound. Μακρύδης, η πάσα στα πόδια του Χαϊδάκη. Μουράτος, έρχεται ο Μουστάκας να του δώσει screen, πάει από την άλλη πλευρά ο Μουράτος. Μουστακάτος θα πάρει ακόμα ένα τρίποντο, δεν είναι καλό τώρα. Ήταν αρκετά δύναμο το σούτ. Χαϊδάκης πάει όλο τον δρόμο μέχρι μέσα, βρίσκει Στεφάνη, μαζεύει ο Αργύρης. Μακρύδης τώρα. Μουράτος, ξανά Μακρύδης. 9 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Νεβερκούπεν. Αργύρης θα πάρει το τρίποντο μέσα. Προβάδισμα για την Νεβερκούπεν. Το πρώτο στο μάτς. Διαχειρός Αργύρη, ο οποίος εκτέλεσε πίσω από τα 6.75 και έγραψε το 6.9. Θέλει να απαντήσει ο Χαϊδάκης, δεν θα τα καταφέρει. Μουράτος αλλάζει και η κατεύθυνση, έχασε την ισορροπία του Αργύρης. Την όλα αυτούς εδώ από τους φιλοξενούμενους. Ενώ έχουμε και time out. Συνέχεια στο παιχνίδι. Έπειτα από το πρώτο time out της αναμέτρησης, στο 6-9 το σκορ, 4 και 10 ακόμα απομένουν στην πρώτη περίοδο. Μιχαηλίδης, Νικοπανόπουλος, απλώνει το χέρι του εκεί. Ο Μουράτος από τα δικά του χέρια πέρασε εκτός η μπάλα. 6 δευτερόλεπτα τώρα απομένουν για τα Μπιράχας. Τώρα να κάνουν μια γρήγορη επίθεση. Τζανάκης παίρνει και εκτελεί αμέσως και ευτυχή μάλιστα. 8-9. Η γρήγορη επίθεση έφερε και αποτέλεσμα για τα Μπιράχας. Μουστακάτος τώρα κρατάει. Το σκέφτηκε για λίγο να πάρει και το σουτ. Καρπουζλής θα δεχτεί το φάουλ από τον Βρακά. Είναι το πρώτο ματικό, αν δεν κάνω λάθος, είναι το πρώτο ματικό για τα Μπιράχας. Αμέσως το σουτ για 3 από τον Μουράτο, δεν βρίσκει στόχο. Τζανάκης περνάει από τον Μακρύδη, λευκές εμφανίσεις μπροστά του, αστοχή στο lay-up. Μουστακάτος, Μουράτος αφήνει στο Μακρύδη, δεν διστάζει εκείνος να το πάρει. Μαζεύει το rebound ο Σωτηριάδης. Παρακινδυνευμένη πάσα εδώ, θα γίνει το κλέψιμο από την Εβερκούπεν. Καλάθι και φάουλ, ό,τι χειρότερο μπορούσε να πάθουν τα Μπιράχας, ήταν εδώ. Καθώς το κλέψιμο μπορεί να φέρει και 3 πόντους ακόμα για τους φιλοξενούμενους. Ενώ έχουμε και το δεύτερο φάουλ του Μιχαηλίδη, ο οποίος θα περάσει τώρα στον πάγκο για να περάσει ο Δέτσι στην θέση του. Τώρα. Ακόμα ένα λάθος από τους γηπεδούχους. Μουράτος θα πάρει το φάουλ αυτή την φορά. Το έκανε ο Τζανάκης. Και έτσι η Νεβερκούπεν οδηγείται ξανά στην γραμμή των βολών. Στο 8-12 πλέον το σκορ. Στο συν 4 η Νεβερκούπεν, η οποία μπορεί να ανεβάσει εδώ το προβάδισμά της. Θα το κάνει με την πρώτη βολή ο Μουράτος. 8-13. Θα χάσει την δεύτερη, μαζεύει ο Βρακάς. Τζανάκης αφήνει έξω στον Δέτσι, κάνει εκείνο στο βήμα, αλλά
θα κάνει και βήματα στην συνέχεια. Απανοτά λάθη εδώ, δεν έχουν καθαρό μυαλό στις τελευταίες φάσεις τα Μπιράχας. Έχουν υποπέσει σε συνεχόμενα λάθη και χαρίζουν κατοχές στην Never Cooper, η οποία μπορεί να ανεβάσει την απόστασή της με τον Μουστακάτο εδώ που εκτελεί για τρεις, ήταν, αν και ήταν μόνος του, το έχασε. 2-3 τώρα στην επίθεση, στέκεται το Τζανάκης, εκτελεί για 2, 10-12. Μουστακάτος. 10-13 με συγχωρείτε, όχι 10-12. Μπάλα στον Αργύρι, εκείνος εκτελεί από το πλάι προλαβαίνοντας και το ρολόι, αλλά δεν ήταν και τόσο καλό το σούτου. Πιέζεται και χάνει ο Τζιφοπανόπουλος. Θα διορθώσει ωστόσο συνέχεια, αλλά θα κάνει κι άλλο λάθος. Δεν είναι συγκεντρωμένοι οι γηπεδούχοι. Μουράτος εδώ δεν εκμεταλλεύεται το δώρο που του δόθηκε. Τζανάκης πάει μόνος μέχρι το τέλος. Νέα ευκαιρία με τον Βρακά, στοχή και αυτή. 1,5 λεπτά ακόμα. Έχουμε στο έδαφος τον Καρπουσλή. Γι' αυτό υπήρξε και το σφύριγμα. Τώρα σηκώθηκε εκείνος. Μπάλα είναι για την Never Cooper. Με το χρονόμετρο να έχει σταματήσει στα 19 δευτερόλεπτα για το χρονόμετρο επίθεσης. Μακρύδης. Έχουμε πόδι. Όπως λέει ο ρέφερι. Κάποιες συζητήσεις τώρα του ρέφερι. Έχουμε. Διορθώνει την απόφασή του. Αλλάζει μάλλον καλύτερα την απόφασή του ο ρέφερι. Η μπάλα είναι για τα Μπιράχας. Τζέτσις. Μπρακάς στον Τζανάκη. Γυρίζει εκείνος πολύ ωραία, αλλά αστοχή. Παίρνει και πάλι ο ίδιος και κάνει βήματα. Ακόμα ένα λάθος στην λίστα για τα Μπιράχας. Πήγαμε και στο τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Μακρύδης. Μουράτος. Ζώνη τώρα από τα Μπιράχας. Μουστακάτος. Στον Μακρύδη πέρασε η πάσα. Δεν μπόρεσε να κόψει και ο Τζιφοπανόπουλος. Μουράτος για 3. Δεν θα μπει μέσα η μπάλα. Τζιφοπανόπουλος στα 39 δευτερόλεπτα τώρα. Το ρολόι. Στέγε το Τζανάκης για 2. 12-13 στον πόντο. Πλησιάζουν οι γηπεδούχοι. Με τον Τζανάκη, ο οποίος νομίζω είναι και ο πιο αποδοτικός παίκτης στην πρώτη περίοδο για την ομάδα του. Μακρύδης. Απόκλεισε 6 δευτερόλεπτα στα 2 χρονόμετρα. Μουστακάτο από το πλάι. 12-15. Έτσι, 7 δευτερόλεπτα για τα Μπιράχας. Τζανάκης. 3 δευτερόλεπτα. 2 θα πάρει και αυτό το σουτ. Θα βάλει και αυτό το σουτ. Ο Τζανάκης εκτελεί για 3 και κάνει το 15-15. Με το οποίο και ολοκληρώνεται η πρώτη περίοδος. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει και το δεύτερο δεκάλεπτο, το οποίο μόλις ξεκίνησε, 15-15 το σκορ. Καθώς θα πειράχασε με τον καλύτερο τους παίκτη μέχρι στιγμής, τον Τζανάκη, έφεραν στα ίσα το μάτς λίγο πριν τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Έτσι τα πάντα ξεκινούν από το 0 στην δεύτερη περίοδο. Τζανάκης τώρα πήρε το φάουλ. Έχουμε δύο βολές για τα Μπιράχας. Μέσα η πρώτη.
16-15 μπροστά και πάλι οι γηπεδούχοι. Θα βάλει και την δεύτερη Τζανάκη για το 17-15. Τελευταία φορά που ήταν μπροστά οι γηπεδούχοι ήταν στο 6-5. Έκτοτε έχασαν το προβάδισμά τους. Ενώ έχουμε τώρα φάουλ στον Μουράτο. Μουράτος τώρα οδηγείται στην γραμμή από ένα φάουλ. Οι δύο ομάδες σε αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα της δεύτερης περίοδου, μέσα η πρώτη, 17-16. Εκτελεί τώρα την δεύτερη αντιπαλική αυτή και φαίνει ξανά το μάτς τα ίσα για το 17-17. Χαϊδάκης. Θα γίνει το κλέψιμο από τον Μουράτο, ο οποίος πάει μέχρι το τέλος, αλλά αστοχή στο τελειωμά του. Τζανάκης αποφέρει ωραία. Φτάνει και μέχρι το τέλος, δίνει τον Σωτηριάδη. Ο Φοπανόπουλος εκεί στο φλόουτερ, το οποίο θα βρει στόχο, 19-17. Κόβει την πάσα ο Χαϊδάκης, με πάσα η μπάλα ποτέ στον Πετρόπουλο. Λαλέτζας. Μουράτος. Στέκεται, εκτελεί υπό πίεση. Ο Χρονόπουλος δεν βρίσκει στόχο, στην δεύτερη ευκαιρία ωστόσο ο Καρπουζλής. Θα φέρει τους δύο πόντους για την ομάδα του, 19-19. Χαϊδάκης αφήνει στον Βρακά, έχει βάλει πλάτη τον Καρπουζλή εκείνος, ο Λαλέτζας πήγε εκεί για λίγο για βοήθεια. Τζανάκης, Χαϊδάκης είναι μόνος του, θα πάρει το σούτ και θα το βάλει με τη βοήθεια του ταμπλό, 21-19. Πρέπει να είναι και η πρώτη πόντη του Χαϊδάκη, ναι. Μουράτος, Καρπουζλής από κοντά. Ένα χέρι εκεί στον Πετρόπουλο. Πετρόπουλος, Μουράδο, προσφορείτε. Χρονόπουλος, κάνει βήματα. Χαϊδάκης δίνει συνέχεια στο μάτς, το σκορ στο 21-19, τα πήρα χάσει. Έχουν πάρει το προβάδισμα, υποπίεση, ο Χαϊδάκης πήγε και να βάλει το καλάθι. Επιμένει ο ίδιος, προσπάθησε να κλέψει την μπάλα από τον Καρπουζλή. Διατηρούν την κατοχή οι φιλοξενούμενοι. Μουράτος, Μετρόπουλος προσποιείται και πάσα του δεν περνάει από τον Τζιχοπανόπουλο. 13 δευτερόλεπτα για την Νεβερκούπεν. Μουράτος θα πάρει το σούτ, βρίσκει σίδερο, Χαϊδάκης μαζεύει, τον πιέζει ο Πετρόπουλος. Διχομανόπουλος. Τζανάκης. Πάσα πέφτασε στον Βρακά, εκείνος για να κάνει κάτι εξιζητημένο. Δυσκόλεψε αρκετά τον συμπαίκτη του και τον ανάγκασε να κάνει το λάθος. Λαλέτζας κατεβάζει για την Εβερκούπεν. Γιάννησαμε το πρώτο τρίλεπτο στην δεύτερη περίοδο. Πετρόπουλος.
Χρειάζεται εκεί, έχουμε φάουλ από τον Χαϊδάκη. Είναι το τρίτο ομαδικό για τα Μπιράνχας. Ένα υπερθυμίζω έχει η Νεβερκούπεν μέχρι στιγμής. Τζανάκης εκεί παρεμβαίνει και κάνει το κλέψιμο. Πάει και μέχρι το τέλος το ανάποδο, λέει, απαλά δεν είχε επιτυχία. Καλέτζας το θέλει από την κορυφή, το πήρε και φάνηκε γιατί το ήθελε. 21-22. Προβάδισμα για την Νεβερκούπεν. Χαϊδάκης από αρκετά μακριά μέσα, 24-22. Πυροβολείο Χαϊδάκης και δίνει ξανά το προβάδισμα στην ομάδα του. Πετρόπουλος αφήνει έξω στον Ταλέντα. Μουράτος θέλει να τρυπώσει, τα καταφέρνει, αλλά μαζεύει ο Βράκας στο rebound. Θέλουν να βγουν και γρήγορα μπροστά τα Μπιράνχας με τον Τζανάκη, ο οποίος θα στοχίσει ακόμα μια γρήγορη επίθεση. Ταλέντας. Πετρόπουλος θα πάρει το σούτ, αστοχή, Χαϊδάκης μαζεύει, έχει φύγει μπροστά ο Τζανάκης, τον βλέπει. Αυτή την φορά δεν θα κάνει λάθος. 26-22. Στο συν 4 πλέον τα Μπιράνχας. Με τον Μουράτο τώρα να αφήνει στον Χρονόπουλο για τρεις εκείνος μπροστά από τον Τζιχοπανόπουλο, βρίσκει σίδερο. Ένα μικρό σερί 5-0 μέχρι στιγμής για τους γηπεδούχους. Χαϊδάκης πάνω το Δαλέτζας. Ψάχνει την πάσα, θα την βρει για τον Τζιφοπανόπουλο για εκείνους με τη σειρά του θα βρει το δρόμο προς το καλάθι. 28-22 πλέον. Συν 6 για τους γηπεδούχους οι οποίοι βρίσκουν λύσεις τελευταίες θέσεις τους και απομακρύνονται με αυτό το μικρό προβάδισμα των 6 πόντων. Χρονόπουλος στον Δαλέτζα, 8 δευτερόλεπτα για την Νεβερκούπεν. Θα πάρει το σούτο Μουράτος ανενόχλητος. Μαζεύει ο Τζιχοπανόπουλος, δεν θα ψάξει την μακρινή πάσα για τον Τζανάκη. Προτίμησε να παίξει με τον Χαϊδάκη, ο οποίος πιέζεται αλλά κρατάει. Για να περάσει εκεί κάτω από τα πόδια, κρατάει. Θα γίνει το λάθος, θα γίνει το λάθος. Τελικά γίνεται το κλέψιμο από την Νεβερκούπεν, με τον Μουράτο, ο οποίος επέμεινε, αλλά δεν δικαιώθηκε. Τζιχοπανόπουλος πάει μόνος του, όχι, πασάρει τελικά στον Βρακάλα. Η πάσα δεν έφτασε στον στόχο. Ταλέτζας, ευκαιρία για την Νεβερκούπεν να τρέξει. Ταλέτζας θα πάρει το φάουλ, το οποίο είναι εκεί το τέταρτο για τους γηπεδούχους. Ενώ έχουμε και time out. Ξανά εδώ έπειτα από το time out των γηπεδούχων. Με τον Δαλέτζα τώρα να χάνει την πρώτη βολή και το σκορ να παραμένει στο 28-22. Θα χάσει και την άλλη. Δεν αλλάζει το σκορ εδώ στο Χρήστο του Αγίου Νικολάου. Χαϊδάκης. Πήρε και πάλι από τον Σωτηριάδη. Θα πάρει και το σουτ, βρίσκει σίδερο. Τζιφοπανόπουλος είναι εκεί για να μαζέψει. Θα γίνει το κλέψιμο από τον Δαλέτζα. Χρονόπουλος φτάνει μέχρι μέσα. Θα βάλει την μπάλα στο καλάθι ενώ βρέθηκε στο παρκέ 28-24. Χαϊδάκης τώρα ξεκινάει να μετράει το χρονόμετρο. Μπαίνουμε στο τελευταίο δίλεπτο της δεύτερης περίοδου. Ο Πανόπουλος υπό πίεση δεν μπόρεσε να βρει το καλάθι, έχει και δεύτερη ευκαιρία.
Σωτηριάδης αφήνει έξω στον Δέτσι 10 δευτερόλεπτα τώρα για τα Μπιράχας από πολύ μακριά. Ο Χαϊδάκης δεν ήταν καλό το σουτ. Κατάληγη η έρβολη προσπάθεια. Μουστακάτος τώρα επιστρέφει στο μάτς. Για τους φιλοξενούμενους παίρνει την θέση του Δαλέτζα, ο οποίος θα καθίσει στον πάγκο. Μουστακάτος. Με το δεξί βρίσκει στόχο, 28-26. Πλησιάζουν ξανά στο δίποντο. Οι φιλοξενούμενοι είναι και 13 ακόμα για το ημίχρονο. Μουστακάτος πάει να πιέσει τον Χαϊδάκη, Δέτσης αφήνει στον Δρακά, θα πάρει εκείνο στο τρίποντο και θα το βάλει. 31-26. Μουστακάτος θέλει να περάσει, τα καταφέρνει, αφήνει τον συμπαίκτη του, αλλά θα γίνουν βήματα εκεί. Έγινε το λάθος από τους φιλοξενούμενους. Μπήκαμε και στα τελευταία 37 δευτερόλεπτα της περίοδου με τον Χαϊδάκη να οργανώνει ακόμα μια επίθεση. Τσιφοπανόπουλος. Δεν περνάει η πάσα του Δέτσι. Κατάλαβε την προθέση του Μουστακάτος, ο οποίος θα χάσει τώρα από τον Χαϊδάκη. Η μπάλα παραμένει στους φιλοξενούμενους, οι οποίοι έχουν 17 δευτερόλεπτα στην κατοχή τους. Μουράτος κρατάει, τσεκάρει και το χρονόμετρο, 10 δευτερόλεπτα τώρα. Μουράτος στα 7. Χρονόπουλος 4 δευτερόλεπτα, 3. Μουράτος είναι αυτός που θα πάρει την εκτέλεση, θα πλησιάσει, είδε και τον ανοιχτό διάδρομο. Άφησε την μπάλα στο καλάθι και έτσι έγραψε το 31-28 με το οποίο ολοκληρώνεται το δεύτερο δεκάλεπτο. Ξεκίνησε μόλις και το τρίτο δεκάλεπτο, το οποίο βρίσκει κοντά τις δύο ομάδες και τα Μπιράχας μπροστά στο σκορ με 31-28. Μουστακάτος, ο Μουστακάς να συγχωρείτε, δεν κατάφερε να βρει στόχο από κοντά. Τζανάκης γυρίζει, εκτελεί και ευστοχή, πολύ ωραία κίνηση εδώ από τον Τζανάκη για το πρώτο καλάθι των Μπιράχας στην τρίτη περίοδο. Ο Τζανάκης, ο οποίος θα έχει πάει πολύ καλά μέχρι στιγμής για τους γηπεδούχους. Μακρύδης αφήνει αριστερά στον Μουράτο, αφήνει έξω, εκείνος Αργύρης θα πάρει το τρίποντο και θα το βάλει. 33-31. Στο δίποντο και πάλι το μάτς με την τρίποντη εκτέλεση του Αργύρη. Τσιφοπανόπουλος στον Δέτσι. Μπάλα στον Τζανάκη, όπως θα πάρει ακόμα μια προσπάθεια, δεν το έκανε το χατήρι τώρα η μπάλα. Βγήκε και βγήκε. Κατοχή παραμένει στους γηπεδούχους με τον Τσιφοπανόπουλο να αφήνει στον Βρακά. Προσποιήθηκε εκείνος, δεν ήταν καλό στην συνέχεια το σούτου. Μακρύδης. Μουστακάτος στον Αργύρη. Μακρύδης τώρα. Είχε βάλει εκεί πλάτη ο Μουστάκας και παίρνει το φάουλ από τον Μιχαηλίδη. Είναι το τρίτο προσωπικό του Μιχαηλίδη. Μακρύδης για τρεις. Αστοχή. Μαζεύει. Ο Μουράτος σηκώνεται και ανάμεσα από υψωμένα χέρια. 33-33. Στα ίσα και πάλι το μάτς. Φέρνουν ξανά την ισοφάριση στο παιχνίδι φιλοξενούμενη. Με τον Βρακά τώρα. Βρίζει με τον Δέτσι. Μιχαηλίδης στα 6 δευτερόλεπτα. Βάζει πλάτη τον Μουστάκα και είναι εκεί για να κλέψει ο Μουράτος. Δεν βιάζεται, περιμένει τους παίκτες του. Μουστακάτος από κοντά, δεν έρχεται το καλάθι που θα έβαζε μπροστά
τους φιλοξενούμενους, η κατοχή είναι για τα Beer & Hash. Χαϊλίδης. Βρακάς. Γυρίζει, αφήνει στον Τσιφοπανόπουλο. Σηκώνεται και τους από κοντά. Η μάχη του rebound. Για το rebound βγάζει την ηχητή τον Αργύρη. Μουράτος τώρα. Μακρύδης δεν διστάζει να το πάρει από το πλάι. Δεν βάζει ούτε αυτό το τρίποντο. Δεν έχει καλά ποσοστά σήμερα ο Μακρύδης, πίσω από τα 6.75. Ένας από τους καλύτερους shooter της Never Cooper. Παρά λίγο το να γίνει το λάθος. Μουράτος. Σκαστή πάσα, πολύ ωραία ασίστ εδώ για τον Μακρύδη. Του ανήκει το μισό καλάθι. 33-35. Προβάδισμα τώρα για τους γηπεδουχούς, οι οποίοι παίρνουν και πάλι μπροστά. Χαϊλίδης αφήνει έξω στον Δέτσι. Τσιφοπανόπουλος για να βάλει ξανά μπροστά την ομάδα του. Θα τα καταφέρει τελικά εκεί μετά από μια μικρή περιπέτεια. Κατέληξε το καλάθι η μπάλα. 36-35. Τώρα από τον Μακρύδη αρχίζει. Εκτελεί. Έκανε την αρχή πίσω από τα 6.75, 36-38. Αν δει το χέρι του Μακρύδη θα είναι κίνδυνος θάνατος για, για τα Πειράνχας. Νικοπανόπουλος θα πάρει την εκτέλεση, θα την βάλει κιόλας. 38-38. Μακρύδη σε νέο τρίποντο μέσα και αυτό σας το είπα. Αν πάρει μπρος, δύσκολα θα ματάει μετά. 38-41. Ο Βανόπουλος ψάχνει επιλογή. Την βρίσκει στον Βρακά. Έξι δευτερόλεπτα τώρα για τα Πειράνχας. Τζανάκης. Κλείνεται και αφήνει στον Δέτσι από αρκετά μακριά. Εκείνος δεν είναι καλό το σουτ. Και έχουμε τεχνική ποινή στον Μουράτο. Καθώς μου άρεσε παλαμάκια την ώρα που εκτελούσε ο Δέτσι το τρίποντο και αυτό τιμωρείται με τεχνική ποινή. Αστοχή στην βολή ο Τζανάκης. Έχουμε και τζάμπολ και η μπάλα είναι για τα Beer & Hash. Εξήγει τώρα ο ρέφερι τι δόθηκε σε αυτή την φάση. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε το παιχνίδι μας. 5-16 ακόμα απομένουν στην τρίτη περίοδο. Σαν να έχει εκεί καλά από την αντίπαλη άμυνα, δεν μπόρεσε να πάρει κάτι. Μουράτος τώρα 2-2, μουστακάτος, αφήνει την πάρα στο καλάθι. 38-43, με συγχωρείτε. Θα γίνει και το κλέψιμο. Μακρύδης. Μουράτος πάει προς τα μέσα, αναπηδάει και η μπάλα καταλήγει εκτός. Η μπάλα είναι για την Never Cooper. 38-43 πλέον το σκορ, στο συν 5 οι φιλοξενούμενοι. Και τώρα έχουμε time out. Επιστροφή έπειτα από το time out. 4-19 ακόμα στην τρίτη περίοδο. Μακρύδης από τη γωνία. Αστοχή τώρα. Έβαλε νωρίτερα 2, έχασε τώρα αυτό το shoot. Η μπάλα είναι για τα Beer & Hash τελικά. Χαϊδάκης, ο οποίος επέστρεψε στο μάτς, πήρε την θέση του Δέτσι.
Ζέρες με τον Χρονόπουλο, φτιάχνει χώρο για τον Τζιφοπανόπουλο. Εκεί ο Ζέρες κάνει ένα πρόβλημα για να πετύχει ο Καλάς στη 40-43. Χρονόπουλος, κακή η πάσα, την κατάλαβε ο Βρακάς. Ζανάκης τώρα από τα δεξιά, της δίπε φορά. Δεν θα μπει παρά στο καλάθι, Μουστάκας. Στακάτος. Σηκώνει το κεφάλι και να δει τι επιλογές έχει. Αφήνει στον Μακρύδη στη γωνία. Εξοκεί αυτό το τρίποδο του Μακρύδη. Χαϊδάκης αργά αργά οργανώνει. Θα πάρει το τρίποντο, το χάνει, Βρακάς εκεί στο follow. Πολύ ωραίο καλάθι. Μετράει κανονικότατα. 42-43. Μακρύδης. Χρονόπουλος τώρα στη γωνία, δίνει ξανά στον Μακρύδη. Αργύρης δίστασε τελικά να πάρει το σούτ. 5 δευτερόλεπτα για την Εβερκούπεν. Κακό τελείωμα από τον Μουστακάτο. 2 δευτερόλεπτα τώρα. Στο 1 δευτερόλεπτο προλαβαίνει να εκτελέσει ο Αργύρης. Αλλά δεν βρήκε και το καλάθι. 2,5 λεπτά ακόμα στην περίοδο. Χαϊδάκης εκεί. Θα πάρει την εκτέλεση για 3. Αλλά ξανά στα χέρια των Πυράχας. Τζιφοπανόπουλος μέχρι το τέλος. 44-43. Αρκετές λύσεις από τον Τζιφοπανόπουλο στις τελευταίες φάσεις, ενώ θα γίνει και το λάθος στην συνέχεια από τον Μακρύδη, ο οποίος έψαξε την μακρινή πασιά για τον Μουστακάτο. Εκείνος δεν τον έβλεπε και δωρίζουν την κατοχή τα Μπυράχας. Είναι Βερκούπεν, με συγχωρείτε στα Μπυράχας. 44-43 λοιπόν. Σερία 6-0 από τα Πυράχας, τα οποία θα υποχρεώσουν και αυτά στο λάθος τώρα. Μακρύδης. Μουστακάτος παίρνει το σκριν από τον Καρπουσλή. Μακρύδης. Αργύρης είναι μόνος του, θα πάρει την εκτέλεση, θα το βάλει. 44-46. Ακόμα ένα τρίποντο από τον Αργύρη. Ακόμα μια λύση πίσω από τα 6.75 για την Εβερκούπεν, η οποία πάει ξανά στο συνδύο. Σηκώνεται αλλά φτωχή ο Σωτηριάδης. Μακρύδης. Πάνω λίγο να χάσει το έδαφος ο Τζανάκης, δεν υπάρχει κάτι. Καρπουσλής. Μουστακάτος πάει προς τα μέσα σε μια πολύ όμορφη κίνηση, τρομερή κίνηση εδώ από τον Μουστακάτο. Ακούστηκε και ένα όδο από την κερκίδα και από τους παίκτες. 44-48. Θα πάρει το φάουλ τώρα ο Χαϊδάκης. Παίρνει ένα δευτερόλεπτο ακόμα στην τρίτη περίοδο. Τζιφοπανόπουλος άργησε να πάει πάνω το Μουστακάτος και το πληρώνει η φιλοξενούμενη ομάδα. 46-48. Και σήμερα ο Τζιφοπανόπουλος έχει δείξει ότι δεν πρέπει να του αφήνει χώρο. Είναι μέχρι στιγμής ένας από τους καλύτερους παίκτες των Πυράχας. Μουστακάτος, μισό λεπτό ακόμα. 8 δευτερόλεπτα για την Εβερκούπεν. Καρπουσλής βγήκε και να πάρει, Αργύρης στον Μακρύδη. Στα 3 δευτερόλεπτα εκείνος για 3, δεν είναι, ήταν αδύναμο το σούτ. 19 δευτερόλεπτα, μακρινή πάσα του Χαϊδάκη, φτάνει στον Τζανάκη, αλλά δυσκολεύεται εκείνος να την κρατήσει μέσα. Αλλαγή τώρα για την Εβερκούπεν. Ο Μακρύδης κάθισε στον πάγκο, πήρε τη θέση του Μουλάτος και αυτά τα τελευταία 14,3 από μόνο στην τρίτη περίοδο. Κρατάει, τσεκάρει και το ρολόι.
Αφήνει ωραία στον Χρονόπουλο, προλαβαίνει και στην πίεση του Βρακάκαρα που σβήνει στη δεύτερη ευκαιρία. Θα πάρει το φάουλ στα 0,7 και θα πάει στην γραμμή των βολών. Αν βάλει και τις 2, μπορεί να φέρει το μάτς στα ίσα. Όχι, με συγχωρείτε, δικό μου λάθος. Αν βάλει και τις 2, θα πάει στο συν 4 την Never Coupen. Αν θέσει στην πρώτη, παράμενη 46-48. Κάνει και την δεύτερη και φτάνουμε στο τέλος της τρίτης περίοδου με το σκορ στο 46-48. Μπήκαμε και στο τέταρτο δεκάλεπτο, μόλις 2 πόντι χωρίζουν τις δύο ομάδες. 46-48 δείχνει αυτή την στιγμή ο Φωτεινός Πίνακας, με την Ευερκούπεν να έχει το προβάδισμα. Ξεκινάνε με λάθος οι φιλοξενούμενοι. Τζανάκης θα κάνει και αυτός λάθος από την πλευρά του. Καλέτσας, Χρονόπουλος για τρεις, αδύναμο σουτ, καταλήγει Έρμπολ. Μαζεύουν τα μπίραχας, τα οποία μπορούν είτε να εσωφαρίσουν είτε και να περάσουν μπροστά ακόμα με ένα τρίποντο. Μπέτσις, σκαστήπασα για τον Μιχαηλίδη, εκείνος δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα στα χέρια του. Ταλέτσας, Μουράτος ξανά για τον Δαλέτζα, αργύρης από το πλάι, ακόμα ένα airball, θα έρθει και ωστόσο ο Μουράτος, ο οποίος πήρε το επιθετικό rebound, έβαλε και το καλάθι, 46-50. Χαϊλίδης βάζει πλάτη, αφήνει στον Χαϊδάκη, πάνω το Δαλέτζα, δεν διστάζει να πάρει το τρίπο, το βρίσκει σίδερο, μαζεύει ο Αργύρης. Μουράτος αποφεύγει τον Τζανάκη, αφήνει στον Αργύρη, εκείνος για τρεις. Στο σίδερο η μπάλα, Μουράτος στο επιθετικό rebound, ξανά Αργύρης. Μπαλά έξω στον Δαλέτζα, 8 δευτερόλεπτα τώρα. Χρονόπουλος έχει χώρο, θέλει να πλησιάσει, βρίσκει μπάλα στο γονατό του. Γίνεται το λάθος, εισπράττει το χειροκρότημα αυτός από την κερκίδα. Καρδιφλής θα κάνει το φαουλ στο κατέβασμα του Χαϊδάκη. Μιχαηλίδης, Τζανάκης θέλει να ξεφύγει και από τους δύο. Έχει γίνει χαμηλά το φάουλ, δεν μετράει ότι έγινε στη συνέχεια. Είναι επαναφορά τώρα τα Μπιράχας. Χαϊλίδης, Χαϊδάκης αποφεύγει τον Δαλέτζα, θα πάρει το φάουλ, λίγο έλειψε να πετύχει το καλάθι. Έγινε το φάουλ από τον Αργύρη, έγινε το τρίτο ομαδικό της Νεβερκούπεν. Χαϊδάκης τώρα οδηγείται στην γραμμή. Χαϊδάκης χάνει την πρώτη, παραμένει 46-50. Θα βάλει την δεύτερη για το 47-50. Μουράτος στον Χρονόπουλο, 7-40 ακόμα. Ακολουθεί την πάσα ο Μιχαηλίδης, θα κάνει το κλέψιμο. Τζανάκης πάει μέχρι το τέλος, αφήνει στον Δέτσι, προσποιείται, εκείνος κλείνεται και από άσπρες φανέλες. Πάω τώρα από τον Μουράτο.
συμπληρώθηκαν 4 φάουλ νωρίς-νωρίς. Για την Νεβερκούπεν ήταν το τελευταίο αυτό που είχαν να δώσουν οι φιλοξενούμενοι στην τέταρτη περίοδο. Χαϊλίδης του Σουίτε αφήνει στον Χαϊδάκη. Δέτσις από τα δεξιά, δεν θα έρθει το καλάθι. Αν και ήταν σε πολύ καλή θέση ο Δέτσις, ο Τυριάδης εκεί άρπαξε το rebound. Χαϊδάκης ακολούθησε τη φάση, τρομερό καλάθι, 49-50. Στον πόντο πλέον πλησιάζουν τα Μπυράνθας, τα οποία είχαν αρκετές ευκαιρίες σε αυτή την φάση. Μουστακάτος. Μπάλα φτάνει στον Δαλέτζα, από εκεί στον Μουράτο, για τρεις εκείνος, πήγε και βγήκε η μπάλα, Μουράτος μαζεύει ξανά, φτάνει στο τέλος, θα πάρει το φάουλ από τον Σωτηριάδη, πρώτο μαζικό για τα Μπυράνθας, τα οποία εδώ δεν μπόρεσαν να καθαρίσουν την φάση με ένα αμυντικό rebound. Δόθηκε και η δεύτερη ευκαιρία στους φιλοξενούμενους, οι οποίοι έχουν ευκαιρία εδώ για ένα δίποντο από τις βολές του Μουράτου. Θα βάλει την πρώτη εκείνο, 49-51. Μουράτος έτοιμος για την δεύτερη. Εκτελεί εύστοχα και αυτή, 49-52 πλέον. Καϊδάκης. Δεν θα έρθει το καλάθι για τα Μπυράνθας, Μουράτος. Δαλέτζα στον Αργύρη. Δαλέτζα τώρα από κοντά. Φτάνει μέχρι το τέλος, θα έρθει το καλάθι, 49-54. Παίρνουν μια μικρή απόσταση τώρα η Νεβερκούπεν. Μια απόσταση 5 πόντων. Ζανάκης σηκώνεται, παίρνει το φάουλ από τον Μουστακάτο, συμπληρώθηκαν τα πεντοματικά της Νεβερκούπεν και έτσι κάθε φάουλ από εδώ και πέρα θα είναι βολές για τα Μπυράνθας. Ζανάκης μέσα η πρώτη, 50-54. Βάζει και την δεύτερη ανάσταση από την γραμμή ο Τζανάκης, 51-54. Τύχο Πανόπουλος τώρα στην θέση του Δέτσι. Καθώς μπαίνουμε και στο τελευταίο εξάλεπτο. Μουστακάτος. Κοιτάει ο Καρπουσλής, παίρνει τώρα, καθώς έχει βάλει και πλάτη τον Βρακά. Χαϊδάκης εκεί πήγε στην βοήθεια στην άμυνα, έγινε το κλέψιμο από τα Μπυράνθας. Ζανάκης κλείνεται, η μπάλα καταλήγει εκτός και είναι και πάλι για τους γηπεδούχους. Το τρίποντο είναι άστοχο. Μουράτος. Για τρεις ο Δαλέτζας, το χάνει, μαζεύει το rebound, θα του φύγει πάρα από τα χέρια. Ο Χαϊλίδης, γυρίζει ο Τζανάκης, αστοχή από κοντά, στα κάτως. Κρατάει, δεν μοιάζονται τώρα οι φιλοξενούμενοι. Θα πάρει το φάουλ από τον Τζανάκη, έχουν ακόμα άλλα δύο να δώσουν τα Μπυράνθας, καθώς αυτό ήταν μόλις το δεύτερο. Μακρύδι στον Μουστακάτο, σηκώνεται εκείνος από κοντά. Έρχεται εκεί, ακολούθησε την φάση ο Μουράτος. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, 51-56. 4-35 ακόμα, το συν 5. Η Νεβερκούπεν. Χαϊδάκης θα πάρει το φάουλο από τον Μακρύδη, ο οποίος
πίεσε περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Και στέλνει τον Χαϊδάκη στην γραμμή. Θα βάλει την πρώτη εκείνος, 52-56 πλέον. Έξω η δεύτερη, μπαλά ξανά στα χέρια των Μπινάχας, Μπρακάς. Έχουμε 3 δευτερόλεπτα για τα Μπινάχας, τα οποία δεν μπορούσαν να πάρουν κάτι έπειτα από το επιθετικό rebound, παράμενε το 52-56. Σακάτος. Δεν μετράει αυτό που είδατε, καθώς υπάρχει ένα σφύριγμα, καθώς ο Αργύρης φαίνεται να έχει χτυπήσει το χέρι του. Θα καθίσει στον πάγκο τώρα Αργύρης, Πετρόπουλος από κοντά. Δεν καταφέρει να φέρει τους δύο πόντους στην ομάδα του. Τελευταία 4 λεπτά αυτό μάτς. Χαϊδάκης περνάει τώρα το κέντρο. Τσιφοπανόπουλος στον Χαϊδάκη. Φτάχνει την πάσα εκείνος, καθώς δεν σταματήσει την τρίπλα. Τζανάκης στα 4 δευτερόλεπτα. Τζανάκης εκτελέσει για να προλάβει και το ρολόι. Πήγε εκεί με τη βοήθεια του ταμπλό, μήπως φέρει τους τρεις πόντους μου στα κάτως. Φεύγει στο ανοιχτό γήπεδο, θα πετύχει και το καλάθι παρά την πίεση του Τζανάκη, 52-58. Στο συνέξι πλέον η Νεβερκούπεν, η οποία διατηρεί το προβάδισμά της. Χαϊδάκης θα στοχίσει στο γρήγορο τρίποντο. Πίεση τώρα τον Μακρύδη. Μουράτος. Μακρύδης κρατάει. Μουράτος, η μπαλά στο πλάι, για τρεις είναι το σουτ, αλλά άστοχο παράλληλα. Τσιχομανόπουλος. Το φάουλ έγινε από τον Μουστακατό. Στις βόλες τώρα θα πάει ο Τσιχομανόπουλος. Θα βάλει την πρώτη βολή, 53-58. Θα χάσει την δεύτερη, μαζεύει ο Μουστάκας. Μουράτος. Μακρύδης για τρεις. Ο rebound θα ανενόχνει το Πετρόπουλο, εκείνος θα στοχεί στην προσπάθεια. Κρατάει ωστόσο για να αφήσει εκτός τον Μουράτο. Μπαλά ξανά στα δικά του χέρια. Μουστακάτος αργεί να πάει πάνω του Δέτσης. Δεν βρίσκει στόχο. Μουστακάτος ξανά πάνω τα θετικά rebound για την Εβερκούπεν, τα οποία θα φέρουν αποτέλεσμα 53-60, με συγχωρείτε, από τον Μουστάκα. Έτσι από τη γωνία δεν έρχεται το καλάθι για τους γηπεδούχους. Αδράνησε εκεί ο Μιχαηλίδης, έκλεψε ο Μουράτος, φτάνει στο lay-up, τελειώνει καλά 53-62 και κάπου εδώ νομίζω πως η πλάστη καγένει στην πλευρά της Νεβερκούπεν, η οποία έχει φτάσει πλέον στο συν 9, 1-50 ακόμα μας σκορίζουν για το φινάλι του μάτς. Η ψυχολογία είναι με το μέρος των φιλοξενούμενων, ενώ θα μειώσει τώρα ο Τσιφοπανόπουλος. 55-62. Έχουμε αλλαγές. Ο Κυπριωτάκης περνάει στο μάτς για την Νεβερκούπεν. Μουστακάτος για τρεις. Δεν είναι καλό το σουτ. Αφήνει ο Βράκας την μπάλα να καταλήξει εκτός. Μουστάκα στον πάγκο τώρα, στην θέση του επιστρέφει ο Πετρόπουλος.
Μπέτσις. 1,5 λεπτό ακόμα. Περνάει η πάσα του Δέτσι, αλλά έχουμε σφύριγμα για πόδι από τον ρέφερι. Έτσι, η μπάλα παραμένει στους γηπεδούχους. Ζανάκης κλείνεται από δύο, σφύριγμα για φάουλ τώρα του Δαλετζά. Ζανάκης μέσα η πρώτη, 56-62. Μέσα και η δεύτερη, 57-62. Μακρύδης βλέπει την κίνηση του Δαλέτζα, επιλέγει να παίξει με τον Μουράτο. Μπήκαμε στα τελευταία 55 δευτερόλεπτα. Μουράτος αστοχή στο τρίποντο. Βρακάς θα γίνει το κλέψιμο από τον Μακρύδη. Πολύ καλή αντίδραση εδώ, σημαντικό κλέψιμο για την Νεβερκούπεν. Πετρόπουλος και κάπου εδώ νομίζω πως τα πράγματα τελειώνουν. 57-64. Στο σύν 7 η Νεβερκούπεν, 30 δευτερόλεπτα ακόμα και το φάουλ έγινε από τον Πετρόπουλο τώρα στον Τζανάκη. Δύσκολη πλέον γίνεται η αποστολή των Μπιράχας. Δεν καταφέρει να μειώσει με την πρώτη βολή. Ο Τζανάκης παραμένει αυτό το 57-64. Τζανάκης θα βάλει την δεύτερη, 58-64. Η διαφορά στους 6 πόντους με 27 δευτερόλεπτα να απομένουν. Θα επιλέξουν να κάνουν φάουλ τα Μπιράχας με τον Μιχαηλίδη, ο οποίος θα καθίσει τον πάγκο. Είναι το πέμπτο του φάουλ. Μακρύδης. Θα πάρει το φάουλ, το οποίο είναι και το τέταρτο για τα Μπιράχας. Νέο φάουλ τώρα από τον Δέτσι αυτή τη φορά, βολές για την Νεβερκούπεν και για τον Μουράτο συγκεκριμένα. Μέσα η πρώτη, 58-65. Θα βάλει και την δεύτερη, αλάνθωσος από τη γραμμή, 58-67. Εν έχουμε και time out. 17,1 ακόμα στο χρονόμετρο. Δεν θα κάνουν επίθεση τελικά τα Μπιράχας και κάπως έτσι φτάνουμε στο φινάλε. Νίκη λοιπόν για την Νεβερκούπεν, η τρίτη στην σεζόν. Θα πάνε πλέον στο 3-2 από την άλλη τα Μπιράχας. Θα γνωρίσουν την δεύτερη ήττα τους και θα πέσουν στο 2-2. Αυτά εδώ από το πίσω του Αγίου Νικολάου, Μπιράχας, Νεβερκούπεν, 58-66.